Δεν είναι φοβερό το ότι αν δεν υπάρχει σκοπός, δεν έχεις απολύτως τίποτα να εκπληρώσεις και μπορείς απλά να ζήσεις. Αλλά όχι. Περισσότεροι από εμάς θέλουν ένα σκοπό και κάποιοι θέλουν ένα σκοπό δοσμένο από το Θεό, έναν θεϊκό σκοπό. Πολύ επικίνδυνο. Αυτοί που πιστεύουν πως έχουν έναν θεϊκό σκοπό κάνουν συνήθως τα πιο φρικτά πράγματα στον πλανήτη. Έτσι δεν είναι? Κάνουν τα πιο φρικτά πράγματα διότι όταν πιστεύεις ότι ο σκοπός σου είναι θεϊκός, τότε η ζωή εδώ είναι λιγότερο σημαντική από το σκοπό σου. Η ζωή εδώ είναι σημαντική. Η ζωή είναι σημαντική και όταν λέω η ζωή δεν εννοώ την οικογένειά σου, τη δουλειά σου, το τι έκανες, το τι δεν έκανες, το πάρτι που πήγες. Δεν εννοώ αυτά ως ζωή. Αυτό εδώ είναι ζωή. Χτυπάει μέσα σου και γύρω σου. Μπερδεύουμε την ατμόσφαιρα της ζωής ως την ίδια τη ζωή. Το σπίτι σου, ο χώρος εργασίας σου, το πάρτι που πήγες είναι ατμόσφαιρα ζωής, δεν είναι η ίδια η ζωή. Η ζωή στην ουσία της είναι σημαντική διότι είναι το μόνο που γνωρίζεις. Δεν ξέρεις τίποτα άλλο. Έτσι δεν είναι? Ό,τι άλλο πέραν της ζωής αυτής είναι απλά φαντασίες. Το μόνο σίγουρο λοιπόν είναι ότι αυτό εδώ χτυπάει και ζει. Δεν είναι σημαντικό αυτό? Όχι εσύ σαν άτομο. Αυτό δεν είναι σημαντικό. Αλλά εσύ ως κομμάτι της ζωής είναι πολύ σημαντικό. Διότι αυτό είναι η βάση των πάντων. Το σύμπαν υπάρχει μόνο επειδή υπάρχεις εσύ. Έτσι δεν είναι? Ο κόσμος υπάρχει διότι υπάρχεις εσύ. Αλλιώς δεν θα υπήρχε στην εμπειρία σου. Άρα λέμε ότι η ύπαρξη υπάρχει λόγω της ζωής που είσαι εσύ. Αν αυτό δεν είναι σημαντικό, τι είναι? Τι σκοπός, ποιος σκοπός? Σκέψου ότι είχες ένα σκοπό και τον εκπλήρωνες. Τι θα γινόταν μετά? Θα βαριώσου. Η ζωή είναι τόσο πολύπλοκη, τόσο καταπληκτικά λεπτομερής, που 10.000 χρόνια να καθίσεις και να την παρατηρήσεις και πάλι όλα αυτά τα χιλιάδες χρόνια δεν σου φτάνουν για να την κατανοήσεις στην ουσία της. Και 1.000.000 χρόνια να καθίσεις και να την παρατηρήσεις με απόλυτη προσοχή και πάλι δεν φτάνουν για να την έχεις κατανοήσει ολοκληρωτικά. Υπάρχει νόημα σε αυτό? Το μεγαλύτερο χαρακτηριστικό της ζωής είναι ότι δεν υπάρχει νόημα και δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει νόημα. Είναι η μικρότητα του νου που ψάχνει για νόημα, διότι νιώθεις αποκομμένος από τη ζωή αν δεν έχεις σκοπό και νόημα. Και άραγε είναι θεϊκός ο σκοπός μου? Τώρα ας πάρουμε την πιθανότητα ότι ο Θεός δεν ξέρει καν ότι υπάρχεις. Έτσι λέω, ότι υπάρχει μια πιθανότητα. Σε αυτό το σύμπαν με τους δισεκατομμύρια γαλαξίες, τρισεκατομμύρια πλανήτες, λέω, μήπως και μπορεί να συμβεί? Τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Τι θα γίνει αν δεν έχει ένα σχέδιο γραμμένο και ραμμένο για σένα? Μην ψάχνεις τέτοια πράγματα. Η δημιουργία είναι έτσι φτιαγμένη, έτσι ώστε δημιουργία και δημιουργός να μην χωρίζονται. Εδώ εσύ είσαι κομμάτι της δημιουργίας και ταυτόχρονα η πηγή της δημιουργίας χτυπάει μέσα σου. Αν δώσεις λίγη προσοχή σε αυτή τη διαδικασία της ζωής, δεν χρειάζεσαι κανένα σκοπό. 1.000.000 χρόνια θα σε κρατήσουν απασχολημένο, στο υπόσχομαι. Συμβαίνουν τόσα πράγματα, τόσα απίστευτα πράγματα συμβαίνουν ταυτόχρονα σε αυτό εδώ, που αν δώσεις λίγη προσοχή, 1.000.000 χρόνια δεν σε φτάνουν. Τώρα χρειάζεσαι σκοπό γιατί έχεις παγιδευτεί μέσα στην ψυχολογική σου δομή και όχι στη διαδικασία της ζωής. Ψυχολογικά η δομή σου λειτουργεί με τα περιορισμένα δεδομένα που έχεις συλλέξει. Μέσα σε αυτά περιστρέφεται. Και τώρα η σκέψη σου και τα συναισθήματά σου έχουν γίνει πολύ πιο σημαντικά από τη ζωή. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό ψάχνεις σκοπό
σαν διέξοδο από την παγίδα που έστησες. Την παγίδα που έστησες εσύ στον εαυτό σου. Και ευτυχώς που την έστησες εσύ, διότι είναι εύκολο να βγεις από μια παγίδα που την έχεις στήσει εσύ. Αλλά γιατί δεν βγαίνεις? Διότι έχεις ταυτιστεί με την παγίδα σου και σου αρέσει. Σου δίνει ασφάλεια, προστασία, αίσθηση ταυτότητας. Χτίζει ένα κουκούλι γύρω σου, σου δίνει αίσθηση ασφάλειας, αλλά και σε φυλακίζει. Η τύχη αυτοπροστασίας είναι και η τύχη αυτοφυλάκησης. Όταν σε προστατεύει σου αρέσει, όταν σε περιορίζει δεν σου αρέσει. Γι' αυτό έχουμε πόρτες. Το ίδιο συμβαίνει και με την ψυχολογική σου δομή. Σ' αρέσει, αλλά κάποια στιγμή θες να βγεις έξω, ψάχνεις την πόρτα. Δείτε αυτούς που παίρνουν ουσίες, που καταναλώνουν αλκοόλ. Γιατί το κάνουν? Διότι θέλουν προς στιγμής να νιώσουν αυτή την απελευθέρωση. Να αποδεσμευτούν από την ψυχολογική τους δομή. Αλλά τέτοιου τύπου ελευθερία δεν την θέλεις. Διότι η ελευθερία χωρίς την κατάλληλη ισορροπία ίσον καταστροφή, αναρχία, χαμός. Οπότε πρώτα δούλεψε την ισορροπία σου, τεράστια ισορροπία, ώστε ακόμα και αν διαλύσεις την ψυχολογική σου δομή, να μπορείς να συνεχίσεις να ζεις. Ξεκίνα με το να μην ψάχνεις σκοπό ντε και καλά. Αυτό είναι μια καλή αρχή, διότι όποιος ψάχνει σκοπό, ψάχνει για την τρέλα του. Και όποιος τον έχει βρει, θεωρώ πως ήδη έχει τρελαθεί. Τώρα θα πολεμήσω για την πατρίδα μου, είναι ο σκοπός μου και θα πάω και θα πολεμήσω και θα πεθάνω για την πατρίδα μου. Εντάξει, αν χρειαστεί θα πολεμήσουμε. Αυτό που χρειάζεται να το κάνουμε, χωρίς καμία αμφιβολία. Αλλά το κάνεις γνωρίζοντας πόσο άσκοπο και ματηρό και άχρηστο είναι κάτι όπως ένας πόλεμος. Δεν βαφόμαστε και το κάνουμε όλοι μας τη σημασία της ύπαρξής μας. Ο μόνος σκοπός που πρέπει να έχεις είναι να ζήσεις. Και να ζήσεις ολοκληρωτικά. Όταν λέω ολοκληρωτικά δεν εννοώ πάρτι κάθε βράδυ. Το να ζήσεις ολοκληρωτικά σημαίνει ότι κάθε πτυχή της ζωής θα πρέπει πριν πέσεις νεκρός να έχει εκραγεί. Τίποτα να μην έχει μείνει ανεξερεύνητο. Αυτό είναι να ζεις ολοκληρωτικά. Να έχεις βιώσει όλες τις διαστάσεις αυτού που είσαι. Να μην έχεις αφήσει τίποτα ανέγκυχτο. Κάνε απλά αυτό. Αυτό και μόνο θα σου πάρει πάρα πολύ χρόνο. Και αυτό και μόνο πρέπει να αισθάνεται ένας πολύ ωραίος σκοπός για σένα.